Θα τρέξω λίγο, μπας και το δω. Αν και τα έχει φάει τα περισσότερα, οπότε λογικά. Άρε πούστη. Ένα λεπτό πιο πριν, μαλάκα. Κολοχέλη. Μαλάκα, ποιο το στείο, ότι καμπέρωνε ο ίδιος, κοιτούσε στα ράτσα, ρε. Αυτός είναι... Ο ίδιος είναι, παιδιά, αυτός που μας έτρωγε χωρίς το φίλος του δεν κάνει τίποτα, μόνο αυτός σκοτώνει. Μόνο αυτός σκοτώνει. Δες, είμαι κινητός σε μια τουαλέτα, ρε. Δεν θα ακολουθώ για πόση ώρα θα περασάρει, δες, έτσι. Το θέμα είναι, ρε φίλε, ότι από αλλού με έφαγε εμένα, δεν με έφαγε από τη βάση του. Από πάνω το βράχι. Νάτος, μπροστά μου είναι. Από εδώ πέρα πάνω βάρος. Και πάλι με είδε. 14 μέτρα δίπλα του ήσουν, Αραγόρι. Άλλο θέλω να σε πω, ρε Στέφανε. Κάτσε να δεις, θα το κάνω κλιπ να το δεις. Πού ήξερε ότι έρχομαι από εκεί πέρα και εμφανίστηκε ακριβώς μπροστά μου και με έφαγε πάλι. Αυτό θέλω να σε πω. Πώς θα έχει τίποτα από εμένα. Ελάτε λίγο να το σκοτώσουμε. Πού είναι? Πάμε στο Ντικανά. Περίμενε λίγο να δούμε τώρα εδώ πέρα Τζελόν και θα γυρίσουμε να πάμε στο Τσικάνα. Τσικάνας. Κάνω ένα μάρκ λίγο το... Εκεί, αλλά μπορεί και να το έχει λουτάρει, φίλε, δεν ξέρω. Α, δεν κινήθηκες προς τα εκεί. Τώρα τις προς τα εκεί κινήθηκα, ρε αδερφέ, τι εννοείς? Δεν έχει σνάιπερ, λέει, ρε. Άκου τι του γράφει ο άλλος. Ω μαλάκα, πόσο μέτρα είναι εκεί? 300. Έλα μαλάκα, άμα δείτε το βίντεο. Κόκο, δεν είναι τίποτα εκεί, ρε. Μοιρασάρι. Ρε, το ξέρω ότι δεν είναι αλήθεια τίποτα, λες. ρε, το ξέρω ότι δεν είναι τίποτα. Σουτ. Και οι δύο έρχονται. Δεν έχει τίποτα εκεί, παιδιά, πάμε πάνω στους άλλους. Ελάτε ρε, αυτός που πήγε, προς το που κατευθύνθηκε. Ελάτε να τον βρούμε, στη Ζελένο είναι. Εγώ έτσι όπως είδα τα σούτια από τα Σούτ, σόπ ρε. ήρθε από την πάνω πλευρά. Είναι έξω το τείχος και με μάρει. Αλήθεια, είναι τέτοιο ρε. Μα τον έφαγε. Τον έναν. Συμπέκτη του. Και εσύ το φίλο του πάλι, ρε. Μαζί είναι. Ναι, στο κτίριο. Εγώ είμαι, τι κάνα. Ανεβαίνω πάνω. Πρέπει να ανοίξει τίκη. Μέσα στο τέτοιο είναι ρε. 5 μέτρα. Στο δωματιάκι να ξέρεις. Τι τσίτερ είναι αυτό. Θα έχεις τίκη το μάλλον. Τύπος μπήκε στη Ζελένο πάλι. Κάνε record, πήγε. κάτσε λίγο. Λες να έφυγε την πίσω. Πάμε στα παιδιά.
Τι να πάω να παίξω.